και του δικτύου Νέων Θερμαϊκού. Είναι με μεγάλη μας χαρά που βλέπουμε τον κόσμο να στηρίζει τις δράσεις μας. Πραγματικά σας αγαπάμε, σας λατρεύουμε για αυτό που κάνετε. Νομίζω ότι είμαστε πολύ ιδηλιακά εδώ σήμερα. Είναι ήσυχο μέρος. Έχει τη σιγανή βροχούλα που μας δροσίζει. Δεν συμφωνείτε? Όχι. Καλά, συγγνώμη. Το είπα για καλό. Εντάξει, εγώ φταίω, ας πούμε. Όχι, αλλά δεν θέλω. Το είπα για να μπούμε λίγο στο κλίμα αυτό. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το σχήμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Τις υπτάμενες μπύρες. Θα πούνε πολλά τραγουδάκια, όμορφα και ωραία. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω την Αντιδημαρχία Πολιτισμού και τον ίδιο τον Γιώργο του Σαλπικίδη, καθώς και τον Δήμο Θερμαϊκού και τον ίδιο τον Δήμαρχο, τον Θόδωρο Τζέκο, γιατί σε κάθε μας βήμα είναι δίπλα μας, μας στηρίζουν ό,τι και να χρειαστούμε. Και νομίζω ότι αυτό είναι που μετράει, γιατί αν πραγματικά θέλουμε η νεολαία να κάνει κινήσεις, πρέπει να τη στηρίζουμε. Λίγα λόγια για το Συμβούλιο, να μην σας κουράσω. Τι κλέβουμε τώρα, τι γίνεται. Λίγα λόγια για το Συμβούλιο. Δημιουργήθηκε με βάση την ιδέα ότι οι νέοι πρέπει σιγά σιγά να αρχίζουν να πολιτικοποιούνται και όχι να κομματοποιούνται. Να γίνουμε ενεργοί πολίτες δηλαδή. Να λάβουμε κι εμείς ενεργό δράση. Είτε αυτό είναι στον πολιτισμό, είτε αυτό είναι στον αθλητισμό, είτε αυτό είναι ακόμα και στην καινοτομία και στις επιχειρήσεις. Αυτή τη στιγμή αριθμούμε 23 τακτικά μέλη, προφανώς, και αρκετά άτομα στις επιτροπές μας. Να ενημερώσω σε αυτό το σημείο ότι αν μας βρείτε στα social media, Instagram και Facebook, μπορείτε να ακολουθήσετε φυσικά το Συμβούλιο για να βλέπετε όλες τις δράσεις που ετοιμάζουμε, αλλά και να μπείτε σε ένα link που έχουμε, θα το βρείτε, φαίνεται